Σταμάτα να βλέπεις το γαμμένο. Ρεξ Μπρος! Motherfucker. Πάλι εδώ. Πού ήσουνα? Πού ήσασταν? Εδώ φαίνομαι. Εδώ φαίνομαι. Εδώ φαίνομαι. Εδώ σας φαίνομαι καλύτερα. Εδώ. Εδώ φαίνομαι. Αμερίνια. Έφτανες παπάρα. Ξεκόλλα τη ζωή σου ρε μαλάκα. Θα τα Ούλτα αδερφέ. Ναι, λίγο. Κουκλά, την ώρα που βγάζω βίντεο δεν θα στέλνεις. Λοιπόν, έλα. Πήραμε πίτες. Τα μπράτσα δεν λογάνε. Ω, μαλάκα είναι Μ' αρέσει. φουγκάδι. Θα το μαλλίσω ένα πράγμα. Ναι, είδες. Εντάξει, παιδιά, λέμε να αρχίσουμε κάποια στιγμή το βίντεο. Ναι, πρέπει κάποια στιγμή γιατί μας πρίξει τα αρχίδια. Σκοπεύαμε για άλλο βίντεο. Άλλο μας βγήκε. Λεβέντης. Ρε μαλάκα, δεν με νοιάζει, εγώ δεν έχω. Θα τον γλιτώσω το μούστι. Λεβέντης. Λοιπόν, δεν ξέρουμε τι βίντεο είναι αυτό. Δεν ξέρουμε. Είναι το comeback. Καλοκαίρι χωρίς ρακέτες γίνεται. Λίγη τζάμπο. Κοιτάξτε τώρα έτσι και χωρίς να βλέπω. Είδατε. Και τώρα θα τα πάρει Και δεν κλείνουμε αυτή τη μαλακιά το βίντεο. Ιού μαλάκα, πώς την έχει φτιάξει έτσι. Η ελπίδα. Ελπίδα κούκλα μου, μα θα φτιάχνεις πίτες. Ελπίδα κούκλα μου. Βγήκε μπάρον. Σουβλάκι κυρνού εγώ, Ρώσος πατάτης. Το έχεις. Πατατούλα, να κεράσω. Ξέρω, σαν κόλλος είναι. Μπορεί να τη φας κιόλας. Χαρά. Αυτή ήταν η βιντεάρα μας. Ναι, δεν κάναμε απολύτως τίποτα, απλά βλέπαμε cinematics lol. Cinematics. Λοιπόν, να μην σας βασανίσω άλλο. Να μην σας κρατάμε και πολύ. Αυτά μου, εντάξει, αυτά. Rex Bros, comeback, after school, 20 Ιουλίου. Θα κάνουμε και άλλα βίντεο. Ναι. Και- Κάπου εκεί πω. Και πριν 2 μήνες το ίδιο είπαμε. Κράτα λίγο. 2, 8. Τι 8 ένα. Κράτα εδώ! Τσάου. Παιδιά ήταν τα plays στη Γάνια. Το μαλάκα είναι το boost στο βίντεο. Όχι ρε, μη φοβάσαι. Άραξε την πέτσα σου. Αλλά αυτά μου.